πλατεία. Δεν εμπιστεύτηκα εδώ και τα θηλυκά τώρα μεγάλωσα και το έκανα ναι. Και τι κατάλαβα, ήταν αμέτρητες φορές που με πούλησες. Ξέρεις, αλλά είναι για να σε γραφώσουν επεισόδια. Πρέπει να τους αφήσεις πρώτα να σε πλησιάσουν. Και το έκανα ναι, και τι κατάλαβα. Ρουφιάνε να μη χαίρεσαι, ακόμα δεν σε ξέχασα. Θέλεις να μας πεις το story σου, καλύτερα πουλα μας σε ρωτά. Αυτό για να θυμίσω, εγώ σου έκανα επισημάνω πως ο δρόμος μεγαλώνει τόσο αλλά νιώσω και φλόρους. Και είναι γητό, αποφεύγοντας τα φώτα και όχι μόνο αστυνόμους. Bye!